Μετά την πτώση του Μεσολογγίου το 1826, η Ελληνική Επανάσταση κινδύνευε με συντριβή. Ο Καραϊσκάκης, αναλαμβάνοντας αρχιστράτηγος της Ρούμελης, συγκέντρωσε 3.000 άνδρες, πολλούς από τους ήρωες του Μεσολογγίου, και με ευφυές σχέδιο κατέλαβε στρατηγικά σημεία στην Αράχοβα. Στις 17 Νοεμβρίου, ένας διάκονος πληροφορεί τον Καραϊσκάκη για την κίνηση του Μουσταφά-μπεϊ. Το ίδιο βράδυ στέλνει δυνάμεις να οχυρώσουν τον Άγιο Γεώργιο και τα περάσματα προς Άλωνα. Στις 18 Νοεμβρίου, οι Τούρκοι ευνηδιάστηκαν και οχυρώθηκαν στα υψώματα του Παρνασσού. Ο Καραϊσκάκης περικυκλώνει τον εχθρό με σκοπιές και ενέδρες. Η σφοδρή χιονόπτωση ενισχύει τους Έλληνες, ενώ οι Τούρκοι μένουν εκτεθειμένοι. Στις 24 Νοεμβρίου, ο Μουσταφά-μπεϊ σκοτώνεται. Οι απελπισμένοι Τούρκοι επιχειρούν έξοδο με τα γιαταγάνια στο χέρι για να σωθούν, οι Έλληνες τους κατατροπώνουν. Η νίκη δίνει ελπίδα σε όλη την Ελλάδα, αποδεικνύοντας ότι η στρατηγική, η ενότητα και το θάρρος μπορούν να αλλάξουν την πορεία της Επανάστασης.